μετά ήταν για το Διονύσιο. Μετά ήταν για το Διονύσιο. Δεξιά. Αλλά εγώ το χάρισα. Αλλά βγαίνει μια κούρδα, τώρα κινητοποίησα. Δεν θα το κάνω και εγώ το Κατερινάκι. Ας το γεύει και παρέα. Γιατί η Κατερίνα μου λέει, εγώ. Παναθηναϊκός. Ολυμπιακός. Όχι. Παναχαϊκής. Είπες μαλακία τώρα, εντάξει. Δεν την είπε τώρα. Για πες και βάλε. Ένα όνομα ψάχνω. 7 κράτα. Το ξέρεις ότι ο Μαυρόπουλος είχε ένα γιο. Ποιος? Το Μαυρόπουλος, δηλαδή. Μαυρόπουλος, ένα παιδί δεν έχει. Κάτσε γιατί θέλει σκέψη το πάω. Ένα παιδί δεν έχει, ένα γόρι. Ο Χριστός ο Άδωνης, τον πάνιωσε, τον έκανε με τα χερίδια Ελλάδα, τον πιάσε ο Γεωργόπουλος, και ο Γεωργόπουλος πιο συγγενής μου, είναι του Λάπη να είμαι αδερφός, του Γεωργόπουλου, και τι να είμαι... Μανιβέλα. Που είναι παιδί του... Άντε με τον φαινόμενο. Έφεσε ο γενικός. Ο Μαυρόπουλος ο Βάκαος, ο Μαγιός, δεν είχε παιδιά. Και η Μαρία έπαιρνε. Και ο Μαυρόπουλος έπαιρνε μέσα στο Καβούλιο. Και λέγανε ότι ο Μαυρόπουλος έχει ένα μαμασταδόρο στην Αθήνα. Αλλά ο Μαυρόπουλος είχε δύο παιδιά. Το Χριστόπουλο τον Ανατόλη τον έβγαλε από τα δύο Ελλάδος. Εμένα γιατί δεν με έβγαλε. Έλατε. Είδες αδικία που μας παίζει μοίρα. Δεν είχε αδικία ο Μαυρόπουλος. Αλλά ο Μαυρόπουλος ήταν ωραία. Άκη, ήταν όντως τα λόγω. Δεν μου λες. Και ο Μαυρόπουλος μου λέει, είμαι και καλιά είναι. Και να ήταν πίσω παρά μου, έτσι. Θα σου πω, φίλε, έτσι θα μ' αρέσει εσύ να είμαι σαν άντρα, σαν αγόρι, πάω το μωρό. Γιατί εσύ είσαι άντρας. Και έτσι κάνεις τις γυναίκες. Οι γυναίκες βρίσκεις ένα σωρό. Και ξέρεις τι Γερμανοί. Οι Γερμανοί, όταν δουλεύουνε, κοιτάνε κάτω να μου. Σκύβουνε, το φέρνουν από πίσω οι άλλοι. Όχι. Ο Έλληνας θα πάει στη Γερμανία να δουλεύει, αλλά όταν περνάει η κοπέλα θα κοιτάει ο Έλληνας. Και όλοι κοιτάνε τις κοπέλες. Ξέρεις, εγώ τι ξέρω. Ότι όλες οι γυναίκες είναι πουτάνες. Τίποτα. Η πρώτη είσαι εσύ, άμα το λες αυτό. Η πρώτη είμαι εγώ. Ναι, άμα το λες αυτό. Γιατί? Δεν είναι όλες οι κοπέλες. Όλες είναι. Δεν μου λες τώρα. Μπορεί να είναι και αφή σου. Το μωράκι που περνάει. Ήταν ένα κοπέλες εσύ. Άμα είπες. Πώς θες, εγώ σου χαράσω είναι. Μωράκι εσύ. Δεν αγόρι. Να σου πω. Είναι μαλάκι. Εντάξει τι είπες. Όχι όλοι. Όχι όλοι. Και εγώ μαλάκας. Όπως και οι γυναίκες δεν είναι όλοι φτάνουν. Ξέρεις κάτι. Όλες. Όπως λέω και οι γυναίκες δεν είναι όλοι φτάνουν. Καταρχήν, άλλη βαρύτητα έχει η λέξη μαλάκας και άλλο φτάνα. Εντάξει, παιδάκι μου. Εμένα η κόρη μου μου το έχουν βάλει και δεν είναι έτσι. Η ταχεία πάνω. Αυτό λέω, δεν είναι όλες. Η ταξία του δεν είναι. Όπως και άλλες δεν είναι μαλάκες. Εγώ έχω έξι κόρες. Η μία τίλα θέση στην Κικάδα, πήγαινε απάνω. Άρχισε το αγώνα. Για τα άλλα δεν υπάρχει. Ολυμπιακός ή Παναθηναϊκός. Η μία στην Κικάδα θέση πήγαινε απάνω με δύο αγόρια και τρία κορίτσια, είναι κόρη μου. Και μου λέει πατέρα μου, δεν ήξερα, μου τα έχουν πάρει. Ποιο? Την Παναχαϊκή πέτα μου. Άρχοντα. Ο Πανιόνιος, όταν θέλετε ομάδα... Κάνει ο Ολυμπιακός στο μπάσκετ. Όχι το παιδί μου. Κάνει ο Ολυμπιακός Γι' στο αυτό κάτι μπάσκετ. μας έτρωγε. Από το Παναθηναϊκό. Δεν μας ενδιαφέρει. Παναθηναϊκός είμαι. Εσείς, εμάς μας ενδιαφέρει η Παναχαϊκή. Είναι Ελλάδα, εγώ είμαι πρόσφυγας. Ξεριζωμένος και στην Ελλάδα δεν άφησα ο Κώστας. Εμείς ήμασταν στην Ελλάδα. Ο πατέρα μου ο Κώστας έπαιζε μπάλα με τον Ωνάση, τον Αναστέλη, ήταν 5 χρονών για τις περιοχές για τον Ωνάση και ήταν και ο Εμπειρίγος. Αυτοί οι δύο κρατάνε την Ελλάδα. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης και ο Εμπειρίγος. Και κανονικά ο Αριστοτέλης Ωνάσης την κόρη του δεν θα τη δώσει την εγγονή του να την κόρη του σε εγώ άλλο. Έπρεπε να τη δώσει σε Έλληνα γιατί έπρεπε να πάρει Γάλλο η κόρη η Λατινά. Γιατί θα έπρεπε να υπάρχει ένα αεροπλανοχώρο να κάνει βόλτες στη Μεσόγειο έστω και μεταχειρισμένο από την Αμερική να μας στηρίζουν το νεότητα οι Τούρκοι. Θα σου πω τώρα, είμαι τρελαμένος, το ξέρεις. Γιατί έγινε. Θέλω να βρω το αντίδοτο της τρέλας. Να κάνεις ό,τι θα έρθει. Αλλά σε πάω. Μέσα στα πλαίσια του δικαίου, του νόμου, του δικαιοσύνης, του Θεού και του νόμου των ανθρώπων. Και του νόμου να μην της αστυνομίας. Αυτό είναι. Να κάνεις ό,τι σου αρέσει και να είσαι μάγκας.
Ο Μάκας δεν ανοιάζει Μουστάκη. Εγώ το Μουστάκη εξήγησα σήμερα. Ήμουν ένα Παπουτσάκης. Ο Παπουτσάκης δεν σώσε το Τάκη στο Βιεράτο, αλλά ήταν εποχές μπουκιάς για να στερεχωρίζανε όλοι να πήγαν όλη Τρίπολη. Εγώ δεν είμαι μουλός και ο Παπουτσάκης να πάει να γαμηθεί όλο τώρα. Γιατί, ποιος εγώ. Μαλάκας είμαι εγώ. Όχι, εντάξει. Εγώ, αυτό το έχω εγώ, το παιδί που πάω σε γυναίκα κάτω, θα πάω και σε γυναίκα κάτω. Εδώ, επαντενόμενος είμαι, εγώ 6 χώρες, στη μία κίνητα πήγαινε πέρα χθες με 2 αγόρια, πίσω, εγώ ήμουν 4 μπροστά και δεν την νησιά την κόρη μου και πήγαινε γλυκάτα, τώρα δεν είναι και γλυκάτα, δεν και εμένα μου φυλακή Μαγεία, αν δεν πιστεύεις, είμαι ο Χριστός και δεύτερη φορά, Παναγιώτη με λένε, είμαι της Παναγίας ο Υιός, Μαγεία δεν είναι μάνα μου και ήταν μεγάλα φυλακή και εγώ πολύ. Και δεν λέω μαλακίες, είναι φυλακή μάνα. Σε πιστεύω. Είναι φυλακή μάνα. Κορυδαλό. Η πύρου πέντε, έρθει γιατί και τα λεφτά. Το μωράκι τώρα που περνάει εκεί με το κινητό. Είναι δύσκολο να το κινητό. Θα ξαναβρεθούμε εδώ να ξαναπεράσω. Ναι. Έλα στο ημίχρονο όταν θα τελειώσει ο Ολυμπιακός. Καλά ρε φίλε. Αφού με δουλεύεις, δεν πειράζει. Εγώ είμαι ταλαιπωρημένος άνθρωπος. Ξέρεις κάτι, εγώ από την πρώτη στιγμή που σε κόψα, είσαι πρώτος. Και καλά πάω. Και δεν για αστυνομία. Είσαι καλός άνθρωπος. Είσαι καλός άνθρωπος. Γιατί μου έχουν πάρει τα παιδιά μου, η Χριστίνα και η Πατήρου, τον Μιχάλη του Πατήρου που ήταν τα αρχικά, τον Γιάννη του Πατήρου και η Πατήρη καμία όλοι. Εκτός από τον Αγισίλαο και το... Απ' τον Αγισίλαο, μην τον μπλέξεις τώρα, όχι, έπαιξε τον Αγισίλαο, το Γαβρίλη και τα παιδιά του Αριστίδη. Ο Αριστίδης ήταν καλός. Ο Χούστος ο Βαγγίλης είναι το Μάρι. Και ο Μιχάλης το Βαγγίλη και το Μάρι. Και ο Δημήτρης δεν διαδόθηκε εχθές γιατί πήγα πάρω 20 ευρώ που μου τα παίρνει η Χριστίνα η Βαγγίλου τα πήρε 5 αντί να χωτήσει εμένα που υποτίθεται ότι είμαι ψυχοπαθής και τώρα που πήγα 1,5 μήνα από το Ρίο και δεν ξαναμπαίνω εγώ ούτε Τρίπολη. Έχω πάει 6 φορές Τρίπολη και πήγα για αυτόν την φορά 1,5 μήνα δεν ξαναμπαίνω εγώ, δεν έδιωξανε, ούτε τους έφυγα. Αλλά δεν έφυγα. Αλλά απλώς είμαι υγιής και δεν πίνω κανένα ψυχοθεραπευτικά και δεν κάνω και ενέσεις. Και κάθε από την και είναι 2 αποτυχίες. Και στην να μου κάνει ένωση να βαρέσω τη γυναίκα μου. Και να δεν ξαναβαρέσω εγώ ούτε και δεν είμαι στο κατορικό μου. Και γι' αυτό θα μου κάνει ένωση και να βαρέσω τη γυναίκα μου στο τσάμι. Δεν γίνονται αυτά, δεν κάνω εγώ. Γιατί εγώ την έπαθα την κοιμιά και το 54 και τα 1 Νοεμβρίου με τον Παπαδόπουλο που έκανε 8 και κεφαλάκι μου. Ήταν 2 σατσίδες που είχε περισσότεροι και ήταν ένας αστυνομικής. Και τους ξέρω τους περισσότερους. Κύριε Παναγιώτη, αυτό έκανε η οικογένεια, μη πιάσει καθόλου. Τέλος. Και μου τα πήρε Χριστίνα και δεν μου τα πήρε κανένα γυναίκα μου. Για το νόμισμα μου. Με κύβαγε στα πόδια αυτές για να με χτυπήσει ένας χουλικός που είναι ο Σταυρόπουλος ο Παναγιώτης. Ο Σταυρόπουλος ο Παναγιώτης, στην κυβερνήση μεταξύ Νικίας και Δάμανος και ο Κώστας που είναι ο Κουρέας, ο Σταυρόπουλος αεγός του και ένας άλλος που με γίνει τίποτα, που είναι για συγγενείς τους, με χτύπαγε στα βία με χτύπηση χθες και ο Σταυρόπουλος με τα πόδια έτσι, για να με χτύπηση. Γιατί ξέρω και κάτι πολεμικές τέχνες. Για να χτύπηση, επειδή άστα, ξέρω κάτι και εγώ. Και γιατί πήγα να γεννηθήσω με το μαχαίρι και το μαχαίρι το είχαμε σβήσει και το Μπουσέ, ο οποίος βιάζει την κόρη μου, είμαι παρελειμμένος, απάνω στον Διάκο και πάνω στο Δημήτρη Χριστόπουλο και ο Αντώνης ο Μπουσές, την ασία μου τη βιάζει και και ήταν ανάγκης και η Μαρία η Μπουσέ, η κόρη του, και ο Γιώργος ο Μπουσές τη βαράνε και τη βιάζει ο Γιώργος ο Μπουσές, η Μαρία η Μπουσέ και ο Αντώνης ο Μπουσές. Και η Σοφία Σαγαδόρη η Μπουσέ το είχε καταλήξει και με τον Ανδρέα τον Δανίκα. Είναι στο χωριό πέρα εδώ. Γιατί ο Αντώνης ο Μπουσές την καλύψε την κόρη μου την ασία έγκυα που μου την πήρε και έκανε 2 μήνων παιδί. Και η Μαρία την παράει. Την παράνε όλοι. Την παράνε όλοι. Γεια χαρά. Φίλε, χάρηκα που σε γνώρισα, θα τα πούμε. Εδώ απέναντι εκεί, παρακάτω. Είναι το σπίτι σου. Όχι, για σκαφό δεν το εγώ. Εγώ είμαι για σκαφό και Παναγίου. Και εδώ μου το απέναντι. Ναι, ερχόμαστε. Και για ένα σκυλάκι, Σούπερμαν, ένα παιδί. Έχε το νου σου στα σκυλιά, εγώ έχω φόβο. Ποια? Τα σκυλιά, μην... Το τάκι του βία δεν ξέρεις. Ακουστά τον έχω, ακουστά. Ο Τάκης έχει λίγο σου λόγι φάει. Λοιπόν, ναι, θα τα πούμε.